Λοιπόν, ομάδα, έχουμε το Spliggening του event. Είμαστε σε μίλιο λίγο του και πρέπει να σταματήσουμε την Ελισάβετ. Πώς το κάνουμε, ρε. Λες είναι μαλάκα. Γιατί χλώμανε τα μαλλιά μου. Σκάσε. Δεν θα κάνεις ό,τι πεις. Εγώ θα λέω τι θα κάνεις, το καταλαβαίνετε. Όμως σχέση δεν είναι δικό σου φεστιβάλ. Γιατί να μην είναι. Είναι εδώ. Είναι δικό μας το μέλλον. Είναι όλων των φυτών το μέλλον. Δεν θα κάνεις ό,τι πεις. Καλά. Θα κάνεις. Ξέρω αυτό Λεζάλ, με λες. Τι να πω καλά. Και αυτό που ξέρεις αυτή, αυτά δεν είναι δικά σου τα φυσικά. Αυτά κάνεις να πάω σε εκεί γιατί πηγαίνουμε εμείς. Έχουμε τις καλές Ελισάβετ. Θα κάνουμε. Πάμε. Στο Beauty Park. Πάμε να δούμε σε καλό είναι η Ελισάβετ αυτή τη φορά, ευλαμμένη Ελισάβετ. Θα κάνουμε Εξέλιο. Ελισάβετ πάλι, δεν είναι κάπου. Αλλά νομίζω ότι ήταν του. Θα το σταματήσουμε κάπου. Όπα. Ζάλπ, νομίζω ότι κάτι βλέπω εκεί στο βάθος. Πάω να δω. Ναι, νομίζω ότι ήταν την Ελισάβετ. Όπα, η Καλιόλα πάλι. Εσύ πάλι Ελισάβετ. Ναι, εγώ και έρχομαι πιο κοντά το ολοφύτα. Δείχνω σαν το ποτέ. Ολοφύτα. Τι θα κάνουμε τώρα. Εσύ δεν ξέρεις ότι πρέπει να με σταματάς, αλλά γιατί θες να με σταματάς. Σκάσε, γιατί δεν με σταματά με την Κλειό. Την Κλειό δεν μπορεί, τη σταματήσατε. Τι νομίζεις, βλάκα. Δεν ξέρεις και να μιλάς σωστά. Μόνο μπερδεύεις τις λέξεις ανίκανη. Δεν είπες ανίκανο. Κοιτάξτε πως θα αυγά. Πάρα πολλά εξελόγια. Τα θέλω για να πάω στον κόσμο και να τα φάω όλα τα εξελόγια. Δεν είναι εξελόγια, είναι κανονικά αυγά βλαμμένη. Ναι, κανονικά είναι. Εγώ δεν τα ξέρω τι με λέτε τώρα βλαμμένη και νίκανη και βλαμμένη και πουτάνα. Αφού είσαι, τι εννοείς. Θα σταματήσω τώρα. Λαλαλα. Όχι, μην το κάνετε. Όχι, όχι. Γιατί. Σε μένα. Ήθελα να αναλώσω λίγο, αλλά με κάνετε πιο χιλότερα. Ένας μήνας δεν διάλκει. Πολλούς. Ναι, περιμένουμε να αναλώσω για το επόμενο μήνα. Για να σταματήσουμε. Εγώ το έχω σταματήσει όμως για αυτό το μήνα. Ναι. Όμως κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Θα σταματήσουμε βλαμμένοι τον επόμενο μήνα.